Πωλείται επιπλωμένο διαμέρισμα στον 4ο όροφο στην περιοχή του Αγίου Ιωάννη, πάνω από στάση λεωφορείου και μόλις λίγα βήματα από τη στάση του μετρό. Το διαμέρισμα έχει συνολική επιφάνεια 40 τετραγωνικά μέτρα και αποτελεί ιδανική επιλογή για κατοικία ή επένδυση. Ο ενιαίος χώρος σαλκουζίνας προσφέρει άνεση και λειτουργικότητα με πλήρως εξοπλισμένη κουζίνα, ηλεκτρικές συσκευές και έπιπλα σε μοντέρνο ύφος. Τα ασθετικά κουφώματα με διπλά τζάμια εξασφαλίζουν θερμομόνωση και ηχομόνωση. Το δωμάτιο διαθέτει τυχιζόμενες ντουλάπες, ξύλινο δάπεδο και φυσικό φωτισμό, δημιουργώντας έναν άνετο και ήρεμο χώρο ξεκούρασης. Το μπάνιο είναι λειτουργικά διαμορφωμένο με σύγχρονες παροχές και καθαρές γραμμές. Μια έτοιμη επιπλωμένη λύση σε άριστο σημείο με άμεση πρόσβαση σε μέσα μεταφοράς και υπηρεσίες, ιδανικό ακίνητο για άμεση εγκατάσταση ή αξιοποίηση.